Να δεις, Βαγγελιό, που το δέντρο μας θα το κόψουν στις μεγάλες αναδασώσεις του Χέρσου και της ερήμου. Και τεντώσω το χέρι μου. Θα ανάψω από τα καρβουνάκια του ουρανού το τσιγάρο. Ρόλοι και στήματα σ' αρχαία. Μαζευτήκαμε εδώ σήμερα για να διαδηλώσουμε όλοι μαζί την αντίθεσή μας στα βάρβαρα μέτρα της κυβέρνησης. Η γυναίκα μου, τη Μαρία, τη γνώρισα στο σπίτι του θείου μου του Μενέλαου. Γιατί δεν πέρασε η θεία η Μαργαρίτα. Πάντα με φίλευε σοκολάτες όταν ήμουν παιδί. Τώρα πηγαίνω τις σοκολάτες εγώ στο σπίτι. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Ανταποδοτικά. Οι μάσκες πρόσωπα με μάτια ανοιχτά μπήγουν τα νύχια τους βαθιά στο μέτωπο. Τα δέντρα πεθαίνουν πάντα με τα χέρια ψηλά. Λες και προσπαθούν να κρατηθούν από τον ουρανό πριν πέσουν. Η σταδίου είναι 2 τσιγάρα δρόμος όλοι κι όλοι. Και πάντα πίστευα πως θέλεις 2 ζωές για να περπατήσεις. Πρέπει να αλλάξουμε τον κόσμο! Στίβα πηγαίναμε στα βρώμικα βαγόνια